making my name, I gotta love you, honey, cause you're making me feel funny. A hustler, I got my money, I'm not a hustler, I got the money. 33 long hard years and still struggling. You talk so quiet but still you're saying something. Thank you baby, cause you're making my name. You know I'm not a writer going out for fame. Είμαι ο Μανώλης, υπογράφω σαν RTM1. Είμαι πτυχιούχος αρχιτεκτονικής και δουλεύω σαν εικονογράφος, τοιχογράφος, δάσκαλος ζωγραφικής και ενίοτε σαν ξεναγός street art. Παρουσιάζω έργα γραφιτάδων και street artists που ο καθένας διαπραγματεύεται κάθε φορά ένα επιμέρους θέμα. Σε κάθε γραφίτι που υπάρχει, συγκεκριμένα σε κάθε υπογραφή που υπάρχει, σε κάθε λερωμένη επιφάνεια, σε σταγμένες μπογιές ή υπολείμματα που υπάρχουν στο περιβάλλοντα χώρο, σε μεγαλύτερα γραφίτι, σε τεράστιες τυπογραφίες, σε μικρά street art, σε όλα βρίσκω κάποιο χαρακτηριστικό να με εμπνέει και από αυτό να αντλήσω μια ιστορία, υπαρκτή ή όχι, οπότε σε όλα έχω κάτι να θαυμάσω και σχεδόν στα πάντα μπορώ να αφηγηθώ κάτι. Στην πραγματικότητα είναι πρωτότυπο ίσως για την Ελλάδα. Στο εξωτερικό συμβαίνει αυτό επαγγελματικά και επίσημα εδώ και μερικά χρόνια. Σε άλλες μεγάλες πόλεις της Ευρώπης έχει αναπτυχθεί, γίνεται επαγγελματικά, έχουν στηθεί επιχειρήσεις γύρω από αυτό. Αυτοί που κάνουν τις ξεναγήσεις δεν είναι μέσα από τον χώρο του γκραφίτι, ίσως έχουν αποστηθήσει κάποια κείμενα που πρέπει να πούν. Σε αντίθεση με αυτές τις χώρες, στην Ελλάδα είναι όλα πιο άγνα μέχρι στιγμής και αυθόρμητα, δεν υπάρχει κάποια τέτοια συγκεκριμένη περιοχή, οπότε και εγώ έχω διαμορφώσει μια διαδρομή χωρίς να το ξέρουν οι ίδιοι οι γραφιτάδες αυτό το πράγμα. Οι περισσότεροι γραφιτάδες δεν γνωρίζουν καν την ύπαρξη των street art tours και γενικότερα είναι ωραίο που έχει αυτό τον αυθορμητισμό, δεν είναι στημένο. Απλά τυχαίνει να εμφανίζονται σε διάφορες περιοχές και εμείς να απολαμβάνουμε το κάθε τι νέο που ξεπετάγεται. Όσο περνάει ο καιρός έχει περισσότερη ανταπόκριση, καθώς αρκετοί πελάτες το βρίσκουν ενδιαφέρον και γράφουν κάποια σχετικά post στο ίντερνετ, οπότε αυτό διαδίδεται σαν ιδέα. Καθώς ο μη γραφιτάς δεν ξέρει να αναγνώσει το γραφίτι που υπάρχει στο δρόμο. Κάθε γραφίτι αφηγείται τη δική του ιστορία. Κάθε πραγματάκι στο δημόσιο χώρο είναι κάτι ανεξάρτητο, είναι μια δική του ιστορία. Σαν σύνολο όλες αυτές φαντάζομαι αφηγούνται, καθρεπτίζουν μάλλον την πραγματικότητα του τι συμβαίνει στην κοινωνία. Όπως γενικότερα το γεγονός ότι είναι τα πάντα βαμμένα στην Αθήνα, όλες οι επιφάνειες μέχρι εκεί που φτάνει το χέρι και ακόμα πιο ψηλά για τις σκαρφαλώνουν οι γραφιτάδες, αντιπροσωπεύει γενικότερα την νοοτροπία της Ελλάδος σε αυτή τη φάση, ίσως το χάος που επικρατεί, ή μπορεί όλο αυτό το χρώμα να αντιπροσωπεύει την ενέργεια και τη δημιουργικότητα της νέας γενιάς, ή το ότι έχουν μπουχτίσει όλοι οι νέοι. Όσον αφορά το γραφίτι, υπάρχουν πάρα πολλές ιστορίες, αστικοί μύθοι, οι οποίες δεν είναι καταγεγραμμένες. Έχει πολύ μικρό χρόνο ζωής το γραφίτι και γενικότερα η ζωγραφική που είναι εκτεθειμένη στο δημόσιο χώρο, καθώς καταστρέφεται λόγω καιρικών συνθήκων, λόγω σβησίματος από δημόσιες αρχές ή ιδιοκτήτες επιφανειών ή λόγω επιθέσεων από τις διαφημίσεις και τις αφίσες, οπότε είναι ωραίο να το απολαύσεις όσο είναι ζωντανό πρώτου προλάβει να πεθάνει. Επειδή μεγάλωσα σε μια πόλη που δεν υπήρχαν γραφιτάδες, το Ναύπλιο, ήθελα πάντα να μάθω τι είναι αυτό το πράγμα και ποιοι το κάνουν, οπότε από μικρός ερχόμουν στην Αθήνα, παρατηρούσα, φωτογράφιζα, αγόραζα ό,τι περιοδικά υπήρχαν, στα graffiti shops ρωτούσα,
όποιους φίλους ήξερα τους ρωτούσα τι κάνουν, πώς το κάνουν, να μου πούν ιστορίες, να μου αφηγηθούν. Η κοινότητα αυτή πάντα συζητάει για όλα αυτά. Το γκραφίτι, η ακτινοβολή, την παρακμή του αστικού περιβάλλοντος, οπότε σε μια πόλη με σχετικά καλή ποιότητα ζωής δεν υπάρχει λόγος να εμφανιστεί. Είναι σαν μικρόβιο που εμφανίζεται όπου υπάρχει μόλυνση.